Το σιδερένιο κουτί του Άντι Βρόσκου. Τα πάντα ήταν έτοιμα. Επιτέλους είχε έρθει η ώρα, η δική της ώρα. Πάνω που είχε χάσει όλες τις ελπίδες, πάνω που είχε εκλείψει και η τελευταία εκμάδα από το νεκροζώντανο κορμί της, που θύμιζε περισσότερο κουφάρι. Κοίταξε γύρω το σκοτεινό ερευώδες μπουντρούμι που έμοιαζε με τάφο, αλλά που τώρα πια δεν ήταν ο δικός της. Σε αυτόν τον τάφο που τις τελευταίες φρικιαστικές μέρες, ούτε ήξερε πόσες, το σώμα και η ψυχή της είχαν βιαστεί αμέτρητες φορές με πυρακτωμένα σίδερα, ηλεκτρικά καλώδια, λεπίδες, ερωτικά βοηθήματα και κάθε λογής εργαλεία βασανισμού. Εκεί που κατοικούσε ο χειρότερος εφιάλτης της, το κλουβί με τα ποντίκια. Εκεί που είχε εξευτελιστεί και οικετεύσει αυτό το ανθρωπόμορφο κτήνος για έλεος. Εκεί που του ζήτησε να τη σκοτώσει και να την απαλλάξει από κάτι που ήταν αδύνατον ακόμα και να φανταστεί ο ανθρώπινος νους. Τώρα στεκόταν μπροστά του παρατηρώντας τον ξαπλωμένο στο κρεβάτι, δεμένο, γυμνό και ανήμπορο, χωρίς εκείνο το γλιώδες και ησυχαμερό χαμόγελο που στοίχιωνε τα όνειρά της, τις λίγες στιγμές που κατάφερνε να κλείσει τα μάτια. Αυτά τα μάτια που δεν είχαν ίχνος ήκτου μέσα τους, ή μάλλον δεν είχαν τίποτα απολύτως, λες και οποιοδήποτε ανθρώπινο συναίσθημα τα είχε εγκαταλείψει οριστικά. Ανθρώπινο συναίσθημα. Ένα πικρό χαμόγελο ζωγραφίστηκε στο πρόσωπό της. Ασυναίσθητα ένας διάλογος από τον Ριχάρντο τον Γάμα της καρφώθηκε στο μυαλό. Κανένα θηρίο δεν είναι τόσο άγριο που να μην νιώθει έστω και λίγη συμπόνια. Εγώ δεν νιώθω καθόλου συμπόνια, άρα δεν είμαι θηρίο. Το σιδερένιο μαύρο κουτί με το αφαιρούμενο ποτάκι ήταν τοποθετημένο εφαρμοστά στο ύψος των γεννητικών του οργάνων. «Τι έχεις σκοπό να μου κάνεις, δεν έχεις τα κότσια?» Δεν τον άκουγε, με τον ίδιο τρόπο που δεν αισθανόταν. Τα τροκτικά έκαναν δαιμονισμένο θόρυβο μέσα στο σιδερένιο κουτί. Έβγαλε τον αναπτήρα από την τσέπη της και γύρισε τον ρυθμιστή της έντασης του καμινέτου. Ένιωσε τη μυρωδιά του υγραερίου να εισβάλλει στα βουθούνια της. Το άναμα την πέδεψε λίγο, με 2 δάχτυλα λιγότερα, όλες οι κινήσεις γίνονταν δυσκολότερες. Η μπλε φλόγα αγκάλιασε το κουτί. Σήκωσε το πορτάκι προσεκτικά. Το σίδερο είχε ήδη πυρώσει. Έφυγε χωρίς να ρίξει ούτε μια ματιά πίσω της. Τα ουρλιαχτά του έσκησαν βίαια τον αέρα. Η αντίχηση πολλαπλασίαζε τον ήχο. Δεν τον άκουγε, με τον ίδιο τρόπο που δεν αισθανόταν.